Είναι πολύ πιθανό να γνωρίζετε ότι τα προβλήματα των νεφρών στις γάτες είναι πολύ συχνά, ιδιαίτερα στα ζώα μεγαλύτερης ηλικίας. Ίσως όμως να μην γνωρίζετε ότι μια γάτα με χρόνια νεφρική νόσο δεν δείχνει ότι είναι άρρωστη μέχρι να καταστραφεί ένα πολύ μεγάλο μέρος των νεφρών, περίπου 70%. Οι νεφροί παίζουν σημαντικό ρόλο για τον οργανισμό. Συγκεκριμένα, ανάμεσα στα άλλα συμβάλλουν και στα εξής. Απεκρίνουν τα βλαβερά απόβλητα του οργανισμού μέσω του ούρου. Παράγουν ερυθροποιητίνη ώστε να μην εμφανίζουν ανεμία. Διατηρούν την ισορροπία των ηλεκτρολιτών και φιλτράρουν τις τοξίνες που κυκλοφορούν στο αίμα. Ωστόσο, οι νεφροί μπορούν να λειτουργούν ικανοποιητικά ακόμα και όταν ένα μεγάλο τμήμα τους είναι καταστραμμένο. Όταν η ζημιά επεκταθεί σε περισσότερο από 70% του νεφρικού παρεχήματος, η νεφρική νόσος μετατρέπεται σε χρόνια νεφρική ανεπάρκεια. Τότε το ζώο ξεκινάει να εμφανίζει συμπτώματα. Για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο μπορεί να χρειαστούν μήνες ή και χρόνια. Η χρόνια νεφρική νόσος προσβάλλει κυρίως τις ηλικιωμένες γάτες. Μάλιστα, το ποσοστό εμφάνισης μπορεί να φτάσει σε πολύ ψηλά επίπεδα, της τάξης του 30% σε ζώα ηλικίας μεγαλύτερης των 10 ή 15 χρόνων. Για τον λόγο αυτό, ο τακτικός έλεγχος της λειτουργίας των νεφρών είναι πολύ σημαντικός για τις γάτες μεγάλης ηλικίας. Ωστόσο, και οι νεαρές γάτες μπορούν να προσβληθούν. Μάλιστα, ένα ποσοστό 10 με 15% από τα ζώα που αρρωσταίνουν μπορούν να έχουν ηλικία μικρότερη των 3 ετών. Ιδιαίτερα αν ένα ζώο είναι μολυσμένο με φέλ ή φύ, η πιθανότητα εμφάνισης προβλημάτων στους νεφρούς, ενώ είναι ακόμα νεαρό, αυξάνεται σημαντικά. Η χρόνια νεφρική νόσος μπορεί να προκληθεί από διαφορετικές παθολογικές καταστάσεις. Μεταξύ των πιο συχνών αιτίων περιλαμβάνουν τα εξής. Ιδιοπαθής διάμεση νεφρίτιδα. Σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό γάτων δεν γνωρίζουμε τι προκαλεί την έναρξη της εκφύλισης του παρεχήματος των νεφρών. Το ποσοστό αυτό μπορεί να αγγίζει και το 50%. Κάποιοι υποστηρίζουν ότι στις περιπτώσεις αυτές η χρόνια νεφρική νόσος είναι ένα εκφυλιστικό φαινόμενο το οποίο αποτελεί συνέπεια της γύρανσης του οργανισμού. Οι οργενείς λοιμώξεις, όπως το ΦΕΛΦ, η οργενής λευκαιμία της γάτας ή το ΦΥΠ, λοιμώδης περιτονίτιδα της γάτας. Ουρόλιθοι ή πέτρες στους νεφρούς. Πολυκυστική νεφρική νόσος, εμφανίζεται συχνά στις περσικές γάτες. Μολύσεις των νεφρών από βακτήρια που προκαλούν πιελονεφρίτιδα. Σκληραματονεφρίτιδα, δηλαδή φλεγμονή και καταστροφή του τμήματος των νεφρών που φιλτράρουν το αίμα. Και νεοπλασίες των νεφρών, συχνότερα το νεφοσάκο. Εφόσον η γάτα σας εμφανίσει χρόνια νεφρική ανεπάρκεια, μπορεί αρχικά να μην εμφανίσει κανένα σύμπτωμα ή να παρουσιάσει πολυωρία πολυδιψία που θα σκιστεί για εβδομάδες ή μήνες. Οπότε, αν παρατηρήσετε τη γάτα σας να πίνει περισσότερο νερό από ό,τι συνήθως και αφήνει μεγαλύτερες επιφάνειες υγρές στην άπη της, είναι καλό να επισκεφτείτε τον κτηνίατρό σας για ένα τσεκάπ. Καθώς η κατάσταση εξελίσσεται, το ζώο σας μπορεί να εμφανίσει διάφορα συμπτώματα. Σε περίπου 70% των περιπτώσεων, τα συμπτώματα που βλέπουμε είναι απώλεια βάρους, ανορεξία, αφυντάδωση και ίσως εμετό. Καθώς το ζώο δεν θα μπορεί να απορροφήσει αρκετά θρεπτικά συστατικά από την τροφή του, δεν θα μπορεί να διατηρήσει το βάρος του. Θα δείτε μία γρήγορη απώλεια τόσο μυϊκής μάζας όσο και βάρους. Το ζώο μπορεί να εμφανίσει λίθαργο και κατάπτωση. Το τρίχωμα του ζώου μπορεί να φαίνεται θαμπό και μπορεί να υπάρχει απώλεια τριχώματος. Η μειωμένη ικανότητα των νεφρών να φιλτράρουν τις τοξίνες του αίματος μπορεί να οδηγήσει σε εμφάνιση ρολιμόξινου. Σε προχωρημένα στάδια και εφόσον εμφανιστεί ουρεμία, μπορεί να δούμε έλκυ στο στόμα και δύσοσμη αναπνοή, εμετούς και διάρρεια. Τέλος, μπορεί να εμφανιστούν και αλλοιώσεις στα μάτια, όπως αιμορραγία, αποκόλληση του αφιπιστροειδούς και άγνοια.